Πρώτη μέρα για Γκράντζι και είναι πανέμορφο. Θα περπατήσουμε λίγο στους δρόμους της Ήλιας Γκράντζι, να σας δείξουμε λίγο πώς φαίνονται. Εδώ είναι ένας δρόμος χωρίς άσφαλτο, συγκεκριμένα είναι χώμα. Και θα δούμε πώς περπατάει ο κόσμος χαλαρά, κάνει ποδήλατο. Είναι 12 η ώρα περίπου τώρα το μεσημέρι, για να δω και την ώρα. Και είναι Παρασκευή, έτσι. Είναι Παρασκευή, βασικά είναι 1:20 μόλις έλεγξα την ώρα. Και ο κόσμος έχει βγει έξω για τις βολτούλες, για ψώνια, για να κάνει τις δουλειές του. Κάποιοι κουβαλάνε πράγματα από εδώ και από εκεί, κάποιοι δουλεύουν στον τουρισμό και έτσι δουλεύουν πολύ με τα δωμάτια. Οπότε έχουν καθαριότητες, έχουν δουλειές. Κάποιοι έχουν επιχειρήσεις, εστιατόρια. Δηλαδή ζει από τον τουρισμό αυτό το νησί και φυσικά έχουμε πολλούς τουρίστες οι οποίοι κάνουν τις βόλτες τους. Εμείς έχουμε ξανάρθει σε αυτό το νησί. Νομίζω ότι είναι η τέταρτη φορά που ερχόμαστε και έχουμε παρατηρήσει κάποιες αλλαγές. Παλιότερα νομίζω ότι υπήρχαν μόνο χωματόδρομοι ή τουλάχιστον η πλειοψηφία των δρόμων ήταν χωματόδρομοι. Ναι, φαίνεται εδώ να έχουν περάσει, να έχουν πεζοδρομήσει κάποιους από τους δρόμους και έτσι είναι πιο εύκολο να κινηθεί ο κόσμος στον ποδήλατο. Εδώ δεν υπάρχουν οχήματα σε αυτό το νησί, παιδιά. Μόνο η αστυνομία έχει φέρει κάποια οχήματα, αλλά δεν τα βλέπεις ποτέ. Έχουμε δει ίσως 1-2 φορές στο παρελθόν εδώ πέρα αστυνομικούς με όχημα. Γενικότερα απαγορεύονται. Νομίζω έχει μόνο ποδήλατο. Έχει κανένα δυο. Νομίζω. Ναι. Πρέπει να είναι της αστυνομίας γιατί γενικά υπάρχει απαγόρευση. Δηλαδή, δια νόμου απαγορεύεται να κινείσαι με όχημα εδώ εκτός αν έχεις ειδική άδεια. Νομίζω γι' αυτό μας αρέσει τόσο πολύ αυτό το νησί. Γιατί ο θόρυβος από τα αμάξια και το καυσαέριο νομίζω προκαλεί και λίγο ένα άγχος, ένα στρες στους ανθρώπους. Τώρα, όταν περπατάνε όλοι χωρίς να έχουν στο μυαλό τους, μήπως θα με πατήσει κανένα αμάξι, χαλαρώνει περισσότερο. Εδώ βλέπουμε μπροστά μας κάποια ξενοδοχεία. Αριστερά ένα μαγαζί με μαγιό. Και πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Κάποιος κουβαλάει ένα στρώμα, βλέπω. Ναι, τον βλέπω εδώ και ώρα που κουβαλάει αυτό το στρώμα. Γενικά κάνουν πολλά tour κατά τη διάρκεια της μέρας. Παίρνεις τη βάρκα σου, taxi boat, πας σε ένα άλλο νησί που είναι όλα πανέμορφα τροπικά. Και γι' αυτό οι άνθρωποι κυκλοφορούν με τα μαγιό τους γενικά σε μια πολύ χαλαρή διάθεση. Γιατί μόλις έχουν γυρίσει από την παραλία οι περισσότεροι. Και εμείς βέβαια φοράμε το μαγιό μας και εκεί πιστεύω ότι θα καταλήξουμε κι εμείς, στην παραλία. Ναι. Λοιπόν, έχει όντως πολλά tour που λέει και η Νίκη. Εδώ βλέπουμε ένα σούπερ μάρκετ. Έχει αρκετά σούπερ μάρκετ για το μέγεθος του νησιού, γιατί έχει πολύ κόσμο γενικά που έρχεται για τουρισμό και έτσι όλα τα σούπερ μάρκετ είναι απασχολημένα. Κατά τη διάρκεια της ημέρας μπορείς να κάνεις tour, μπορείς να πας σε οργανωμένο tour, να πάρεις μια βάρκα και να σου κάνει το γύρο του νησιού ή να κάνεις κάποιες συγκεκριμένες παραλίες tour. Έχει διάφορα, έχει ας πούμε καμιά 8 tour διαφορετικά που σε πάνε σε άλλα μέρη του νησιού, γιατί είναι και τεράστιο το νησί. Δεν μπορείς να πας εύκολα να κάνεις το γύρο του νησιού. Είναι πολύ δύσκολο να το κάνεις σε μία μέρα. Και κουνάει και πολύ το νερό. Εγώ να πω και τώρα το παραπονό μου. Έχουμε κάνει το γύρο του νησιού και θυμάμαι ότι είχαμε πάει σε ένα πανέμορφο μέρος που λέγεται Lagoa Verde ή Lagoa Azul. Δηλαδή γαλάζιο και πράσινο λαγκούν, δηλαδή λίμνη. Δεν ξέρω γιατί το λένε λίμνη, ήταν θάλασσα παρεμπιπτόντως. Αλλά εμείς είχαμε τραβήξει πλάνα με τον drone, φαντασμαγορικά. Τώρα μιλάμε για πυκνή βλάστηση τροπική με μπανανιές κλπ. Και χάσαμε τα πλάνα. Και όταν γύρισα στο σπίτι, δηλαδή δεν το πιστεύω, και μου έχει μείνει λίγο έτσι ένα αποθυμένο, να το πω. Εδώ και 2 χρόνια η Νίκη μιλάει για αυτά τα πλάνα και θέλει να ξαναπάμε να ξανατραβήξουμε πλάνα εκεί. Πιστεύω θα βολέψει. Απλώς εμείς έχουμε τις μέρες που δεν δουλεύουμε εδώ Παρασκευή Σάββατο. Και έτσι σήμερα είναι Παρασκευή και άρα για να το κάνουμε αυτό θα πρέπει να το κάνουμε αύριο ή να κάτσουμε μέχρι Παρασκευή Σάββατο την άλλη εβδομάδα και να το κάνουμε τότε. Θα δούμε τώρα πώς θα γίνει. Μπορεί να πάμε, μπορεί και να μην πάμε. Sorry, Νίκη. Αν δεν πειράζει. Πιστεύω ότι θα ξαναέρθουμε σε αυτό το ωραίο νησί. Γιατί εντάξει, εγώ στην αρχή είχα πει να μην πηγαίνουμε στα ίδια μέρη πολλές φορές. Δες εδώ. Κουβάλιμα. Αυτό δεν θεωρείται όχημα, επιτρέπεται. Γιατί, ναι, να μην πηγαίνουμε στα ίδια μέρη πολλές φορές, γιατί δεν μας φτάνει ο χρόνος μέχρι τα 80-90% να εξερευνήσουμε όλα τα μέρη του κόσμου. Αλλά δεν μπορώ, κάποια μέρη είναι για να ξαναέρχεσαι, ρε παιδί μου. Περνάμε και μια γεφυρούλα ακόμα. Και στην Ελλάδα, ας πούμε, θέλω να εξερευνήσω όλα τα μέρη της Ελλάδας. Και κάποια θέλω να τα επισκέπτομαι κάθε φορά που γυρνάω. Όπως για παράδειγμα τη Χαλκιδική. Ναι. Κάποια μέρη είναι για να ξαναγυρνάς και κάποια άλλα μένουν για πάντα στην ανάμνησή σου. Εμείς έχουμε γενικά αυτό το ρυθμό που αλλάζουμε, τη συχνότητα που αλλάζουμε χώρα ανά 2 με 3 μήνες. Αυτό σημαίνει χονδρικά ότι μπορούμε να επισκεπτόμαστε 4 με 5 χώρες το χρόνο με βάση τον τωρινό μας ρυθμό. Αν και μας έχει τύχει να κάτσουμε και 6 μήνες σε χώρα, όπως στην Κολομβία για παράδειγμα. Εδώ μουσικούλα, εστιατόριο. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε 4 με 5 χώρες το χρόνο, δηλαδή στα 10 χρόνια 40 με 50 χώρες.
και να το πάμε κάπως έτσι σε καμιά 40 χρόνια μπορούμε να τις επισκεφτούμε όλες άμα συνεχίσουμε δυναμικά. Μα καλά, δεν τρέπεσαι να σχεδιάζεις το μέλλον σου. Αυτό δεν είναι εγωιστικό, θα έλεγε κάποιος, όπως έχουμε ακούσει στα σχόλια. Μας έχουν πει τέτοια πράγματα στα σχόλια, δηλαδή εντάξει, τι άλλο θα ακούσουμε σήμερα ημέρα. Εδώ ο δικός μας ο άνθρωπος, ο δασκαλάκης, ο μαθηματικός που έλεγε ότι πλέον είμαστε homo economicus, δεν είμαστε πλέον homo sapiens, δηλαδή όλα είναι νούμερα, όλα είναι αριθμοί, επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα διαρκώς. Τουριστικό γραφείο. Και αυτοί που δεν το καταλαβαίνουν αυτό, πολύ απλά μένουν λίγο σε μια προηγούμενη εποχή. Πλέον αλλάζουν τόσο πολύ τα δεδομένα, πρέπει να είμαστε σε θέση να σχεδιάζουμε το μέλλον μας. Ένα ψάρι στον τοίχο. Κάποιοι λένε όχι, γιατί δεν ζήτησε τη στιγμή και γιατί. Δεν ξέρω βασικά, δεν πρέπει να σχεδιάζεις γιατί έτσι. Εντάξει, δεν πρέπει να το κάνεις. Σταμάτα να σχεδιάζεις. Και είσαι και μίζερος άμα το κάνεις. Γιατί όποιος μετράει βέβαια και ξέρει μαθηματικά είναι μίζερος, είναι γνωστό αυτό. Δεν το ξέρατε. Η Νίκη τώρα αναπαραγάγει τα σχόλια τα οποία. Πλάκα κάνω, παιδιά. Λίγο χιούμορ, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε εδώ προς την παραλία. Μπροστά μας βλέπουμε έχει έρθει και ένα κρουαζιερόπλοιο σε κάποια απόσταση από την ακτή. Και σούπερ μάρκετ και εδώ. Ένα mini market εδώ, ναι. Και εκεί, ναι, είναι λίγο πιο mini, δεν είναι σούπερ. Αλλά ναι, μου έχει φτιάξει τη διάθεση αυτό το νησί. Ναι. Έχουμε πάει σε πολλά μέρη. Έχουμε κάνει πεζοπορίες σε μονοπάτια που λέγονται τρίλιες. Έχουμε ανέβει στο πίκου του Παπαγάιου που είναι εκεί πίσω μας. Βασικά δεν είναι αυτό εδώ, είναι. Εκεί πίσω δεξιά που φαίνεται σαν παπαγάλος. Αυτό εκεί δεν είναι. Αυτό που δείχνω εγώ. Ναι. Δες, να το. Ναι, ακριβώς. Έχουμε ανέβει εκεί πέρα πάνω, έχουμε και βίντεο. Βέβαια ήταν όλα στα πορτογαλικά τότε. Είναι στο YouTube, όποιος θέλει να τα δει. Εδώ βλέπουμε και άλλα μαγαζάκια. Οι άνθρωποι έχουν ήδη αρχίσει να πίνουν. Και εδώ είναι αυτά τα tour. Οι μπυρίδες τους. Να τα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι πάρα πολύ απλό να πας Λόπες Μέντες. Θέλει απλώς ένα taxi boat και φτάνεις πολύ γρήγορα. Αυτά εδώ είναι κάποιες νήσοι που ονομάζονται Ήλιας Μποτσίνας ή αλλιώς Ήλιας Παρατζησίακας. Έχουμε Μποτσίνα, Πιεντάτζι, Καδαγκουάσις, Ντεντσίστα και Αλμόσο Οψιονάλ. Αυτό σημαίνει ότι θα έχει και φαγητό. Αλλά αυτό είναι ένα tour. Εδώ έχουμε ένα άλλο που κάνει το γύρο του νησιού, λέει. Ένα άλλο που κάνει το μισό γύρο του νησιού ή το γύρο του μισού νησιού. Εδώ χάσαμε και τα πλάνα μας. Έχουμε κάνει όλα αυτά εκτός από τα δύο τελευταία. Τα δύο τελευταία δεν τα έχουμε κάνει. Μάλιστα το πρώτο τελευταίο Super Soul πάει και σε ένα νησί που ονομάζεται Ήλια του Ζόρζι Γκρέγκου. Δηλαδή του Ζόρζι του Έλληνα. Αλλά δεν έχει καμία σχέση με Έλληνα. Ρωτήσαμε εδώ. Ήταν ένας άνθρωπος που ονομαζόταν Ζόρζι Γκρέγκου. Ζόρζι ο Έλληνας, παρόλο που δεν ήταν Έλληνας. Εδώ δεξιά φτάνουμε σε μια εκκλησία, παιδιά. Θα τη δούμε βέβαια από μπροστά καλύτερα. Εδώ είμαστε από το πλάι ακόμα. Πάμε στην μπροστινή είσοδο. Φτάνουμε και στην ακτή, δηλαδή η εκκλησία τους είναι σχεδόν πάνω στην ακτή. Είναι μερικά μέτρα. Νάτος και ο σκύλος. Ωραία, για να ρίξουμε μια ματιά στην εκκλησία. Και στη συνέχεια περπατάμε δίπλα στην παραλία. Θα περπατήσουμε δίπλα στην παραλία. Εδώ έξω από την εκκλησία έχει και διάφορα εστιατόρια που έρχεται ο κόσμος αρκετά το βράδυ και τρώει. Έχει μαγαζιά με ρούχα. Α, self-service. Αχα. Είναι μήπως εστιατόριο μπουφέ που ψάχνουμε? Έτσι φαίνεται να είναι, ναι, έτσι φαίνεται να είναι. Αλλά πάμε πρώτα στην εκκλησία να δούμε. Όνομα δεν βλέπω. Όχι, θα το επαληθεύσω διαδικτυακώς τώρα. Βλέπουμε ότι είναι μια μικρή εκκλησία, σκοτεινή αυτή τη στιγμή. Και δεν έχει λειτουργία. Πρέπει να είναι καθολική. Είναι του Αγίου Σεβαστιανού. Ingresso de San Sebastián λέγεται. Είναι καθολική όντως. Και μου θυμίζει και κάτι έτσι από την επαρχία της Ελλάδας. Δεν ξέρω τι. Η μυρωδιά είναι. Είναι η μυρωδιά. Και απ' έξω. Και μουσικούλα live. Ακριβώς. Συνηθίζεται πάρα πολύ η ζωντανή μουσική εδώ στη Βραζιλία. Και ειδικά εδώ στην Ilha Grande. Όχι, γενικά στην Βραζιλία βασικά, εντάξει. Εδώ βλέπουμε κάποια πιάτα που έχει τα executivos που είναι τα οικονομικά, ας πούμε. Ξεκινάνε από 39 reais, δηλαδή πόσο να πούμε περίπου 8 ευρώ. Έτσι. Και η μουσικούλα σου φτιάχνει τη διάθεση.